Έλα εδώ που τι ψήνεις παιδάκι μου, τι ψήνεις. Πάρε μυρωδιά. Α, πατατούλες, ναι, ναι. Έχουμε Ωραία. Καρτούτσο έχει. Καρτούτσο. Πάρει κοπενά. Τι είναι Μαριτζά? Μια χαρά τώρα. Μια χαρά τώρα. Καλά, καλά, καλά. Για το χρόνο. Α, εδώ και ο Κώστας στρίβει το τσιγαράκι του. Γεια σου ρε Κώστα. Για να δω εδώ, να δω τα παιδιά μου που είναι. Μιχάλη, τι έγινε? Στέλλα, να, και η Μαρία εδώ είναι. Να τους χαίρεσαι, είναι παιδιά. Και η παρέα του Μιχάλη που είναι ο Χρήστος. Ο κάμεραμάν θέλω να βγάλει. Παύλος τι κάνει? Ο μαέστρος άμα δεν πάει Κάρφωσε. Τι είναι Αλεξανδράκη? Εγώ είμαστε. Τι κάνουμε? Εγώ είμαστε. Γιατί παιδάκι εγώ? Γιατί θα τα κάψουμε όλα σήμερα. Ναι. Κάνει ζέστη, Αγάπη, Τι ωραίες. να πούμε και